Στο υπόστιγο πρώην καφενείου στις Πατέλες είχε βρει καταφύγιο εδώ και 4 χρόνια άστεγος, ο οποίος βρέθηκε νεκρός νωρίς το πρωί. Το σοκαριστικό θέαμα αντίκρισε εργαζόμενη σε καφενείο, η οποία μετέβη στο σημείο για να του προσφέρει δροσερό ρόφημα με φόντο τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν λόγω των υψηλών θερμοκρασιών. Ο άστεγος βρέθηκε ακουμπισμένος στο πλάι και χωρίς να ανταποκρίνεται, με την εργαζόμενη ειδοποιεί άμεσα τις αρχές. Πήγα εγώ κατά τις 10 η ώρα, του πήγα μια πορτοκαλάδα που του πήγαινα κάθε μέρα και τον βρήκα εκεί όρθιο ακουμπισμένο στο πλάι, ακίνητος. Κυρινεκτάρια, δεν απάντησε ο άνθρωπος και κατάλαβε ότι ήταν πεθαμένος. Του σήκωσα λίγο το χέρι, ήταν κοκαλωμένος. Φυσικά τον γνώριζα. Μένει εγώ 13 χρόνια που κάνω το μαγαζί εδώ, μένει απέναντι, 13 χρόνια. Αλλά πριν εκεί έμενε στα παγκάκια, δεξιά-αριστερά. Εκεί μένει 4 χρόνια. Εντάξει, είχε ένα ενδιαφέρον από τον κόσμο, τον περιποιόταν, ερχόταν από το Δήμο, του φέρανε φαγητά, νερά, οτιδήποτε. Δεν ήταν ότι τον αφήνανε έτσι. Είχαν ενδιαφερθεί να τον πάνε σε ειδικό τόλ για να μείνει, ξέρεις, στα κύματα που είναι για τους άστεγους. Ήταν επιλογή του, δεν ήθελε να φύγει. Στην περιοχή επικράτησε αναστάτωση, ενώ άμεσα βρέθηκαν στο σημείο ΕΚΑΒ και αστυνομία, με το περιστατικό να προκαλεί θλίψη στους γείτονες που γνώριζαν και φρόντιζαν τον 67χρονο. Κάθε μέρα έπινε 2 ρακές, φαγητό του φέρνανε. Του φέρνανε και φαγητό και νερό και τρόφιμα και ρούχα, τα πάντα. Πριν 2 μέρες του πήγα πορτοκαλάδα. Και ήταν εξαπλωμένος 2 μέρες στο κρεβάτι του κάτω και του λέω: Τι έχεις? Μου λέει: Έχω κομμάρες. Αυτός είχε πεθάνει 4 ώρα ξημερώματα από ό,τι είπαν. Γιατί το ασθενοφόρο είπε ότι ήταν σε πλήρη ακαμψία. Η οικογένειά του βέβαια μένει λίγο πιο κάτω. Ιδιαίτερα τις τελευταίες ημέρες, λόγω καύσωνα, η Αντιδημαρχία Κοινωνικής Μέρημνας του Δήμου Ηρακλείου προσέφερε ανακούφιση στους άστεγους που διαβιούν στους δρόμους, προσφέροντας είδη πρώτης ανάγκης όπως νερά, χυμούς, ξηρά τροφή, ενώ παράλληλα ενημερώθηκαν για τους κλιματιζόμενους χώρους όπου θα μπορούσαν να προφυλαχθούν από τον καύσωνα. Ωστόσο, ο 67χρονος είχε επιλέξει αυτόν τον τρόπο ζωής και αρνιόταν τη βοήθεια του Δήμου να ενταχθεί στο πρόγραμμα στέγαση και εργασία. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο άστεγος αντιμετώπιζε αρκετά προβλήματα υγείας, τα οποία πιθανότατα επιδεινώθηκαν εξαιτίας των υψηλών θερμοκρασιών. Φως στα αίτια του θανάτου θα δώσει νεκροψία νεκροτομή. Σήμερα είχαμε το ατυχές γεγονός να πεθάνει ένας άστεγος, ένας άνθρωπος που τον παρακολουθούμε πάρα πολύ καιρό. Έχουμε προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να τον εντάξουμε σε κάποιο πρόγραμμα ώστε να μείνει σε στέγη. Δυστυχώς αρνιόταν πάντα. Τραγωδία και συγκριτσά του Δήμου Αγίου Νικολάου, όπου βρέθηκε νεκρός κοντά στον αρχαιολογικό χώρο της αρχαίας Λατούς, ένας Βέλγος τουρίστας, ο οποίος είχε αναχωρήσει προχθές το βράδυ με το αυτοκίνητό του από ξενοδοχείο στα Μάλια, όπου διέμενε μαζί με τη σύζυγό του. Περαστικός εντόπισε χθες το απόγευμα τον ηλικιωμένο, χωρίς τις αισθήσεις του, στην επαρχιακή οδό Κριτσάς, μέσα Λακωνίων, ενώ μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο, όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός του, ο οποίος αποδίδεται σε παθολογικά αίτια. Ωστόσο, εξετάζεται το ενδεχόμενο επιδείνωσης της κατάστασής του εξαιτίας του καύσωνα.